8 ύπουλα σημάδια για το άγχος και πώς να χαλαρώσετε σε 5 λεπτά. Το άγχος ή στρες είναι μια κατάσταση πνευματικής ή συναισθηματικής κούρασης που προκαλείται συνήθως όταν υπάρχουν σημαντικές αλλαγές ή γεγονότα στη ζωή μας και μάλιστα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Τα πιο συχνά γεγονότα που μπορούν να προκαλέσουν άγχος, μια κρίση πανικού ή ακόμη και κατάθλιψη είναι ο θάνατος, το διαζύγιο, μια ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη, μια ξαφνική σοβαρή ασθένεια, η απώλεια εργασίας, μια αναγκαστική μετακόμιση, η κακοποίηση συναισθηματική ή σωματική, η αλλαγή στις συνθήκες ζωής, τα οικονομικά προβλήματα και η συνταξιδότηση. Το άγχος βέβαια μπορεί να δημιουργηθεί ακόμη και όταν συμβαίνουν ευχάριστα γεγονότα, όπως είναι ο γάμος, η εγκυμοσύνη, ακόμη και τα σημαντικά κέρδη σε τυχερά παιχνίδια. Μία μελέτη μάλιστα διαπίστωσε ότι το 33% των ενηλίκων ανέφερε ότι βιώνει υψηλά επίπεδα καθημερινού άγχους, που δημιουργεί μία μεγάλη λίστα από σημαντικά σωματικά, ψυχικά ή διανοητικά συμπτώματα. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν θα ανακαλύψετε ποια είναι τα 8 ύπουλα σημάδια για το άγχος, τι μπορεί να δημιουργηθεί αλλά και ορισμένους φυσικούς τρόπους αντιμετώπισης, όπως είναι μια ιαπωνική μέθοδος που μπορεί να βοηθήσει να χαλαρώσετε σε μόλις 5 λεπτά. Αν φυσικά βλέπετε για πρώτη φορά βίντεο στις ρογμές, κάντε εγγραφή και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα. Πριν από 16 περίπου χρόνια υπήρξε στην πόλη μου ένας υπερτυχερός στο κρατικό λαχείο που είχε κερδίσει 450.000 ευρώ, ήταν οικογενειάρχης με 3 παιδιά και δούλευε ως τότε σερβιτόρος. Όταν το έμαθε ήταν φυσικά τρισευτυχισμένος όπως και ολόκληρη η οικογένειά του. Και όμως μετά από μόλις 3 χρόνια έμαθα ότι χώρισε, η γυναίκα του δεν τον άφηνε να βλέπει πλέον τα παιδιά του, στην πορεία πάθαινε κρίσεις πανικού, λίγο αργότερα διαγνώστηκε με καρκίνο στο τελευταίο στάδιο και 5 μήνες μετά έμαθα ότι πέθανε ολομόναχος. Πολλές φορές λοιπόν η πίεση για να διαχειριστούμε διάφορες καταστάσεις που είναι απρόσμενες φέρνει ορισμένα δυσάρεστα ψυχικά και σωματικά αποτελέσματα. Ας δούμε λοιπόν ποια είναι τα 8 πιο ύπουλα σημάδια για το άγχος και πώς μπορείτε να το διαχειριστείτε πιο εύκολα. Νούμερο 1. Ακμή ή ψωρίαση. Η ακμή ή η ψωρίαση είναι από τους πιο χαρακτηριστικούς τρόπους με τους οποίους εκδηλώνεται συχνά το άγχος, ειδικά σε εφήβους. Αρκετές μελέτες μάλιστα έχουν δείξει πως μπορεί να σχετίζονται με τα υψηλότερα επίπεδα στρες. Μία από αυτές τις μελέτες μέτρησε τη σοβαρότητα της ακμής σε 22 άτομα πριν και κατά τη διάρκεια μιας εξέτασης και έδειξε πως η μεγαλύτερη σοβαρότητα της ακμής συνδέθηκε με αυξημένα επίπεδα στρες. Νούμερο 2. Αλλαγές στο βάρος. Όταν υπάρχει μια κατάσταση άγχους, το σώμα αυξάνει την παραγωγή κορτιζόλης, η οποία με τη σειρά της αυξάνει την αρτηριακή πίεση και το βάρος στο σώμα που πιστεύει λανθασμένα ότι λιμοκτονεί και αρχίζει να αποθηκεύει περισσότερο λίπος. Επιπλέον, η υψηλή κορτιζόλη μειώνει ορισμένες εγκεφαλικές χημικές ουσίες όπως είναι η σερωτονίνη και η ντοπαμίνη και αυξάνει την πείνα μας λόγω εκνευρισμού, ενώ το υψηλό σάκχαρο στο αίμα δημιουργεί επίσης αυξημένη επιθυμία για φαγητό και ειδικά για ζάχαρη. Νούμερο 3. Πονοκέφαλη. Σίγουρα ο πονοκέφαλος μπορεί να δημιουργηθεί από πάρα πολλές αιτίες, όπως είναι η έλλειψη ύπνου και η αφυδάτωση. Μπορεί όμως επίσης να προκληθεί από χρόνιο άγχος επειδή δημιουργούνται συσπάσεις στους μυς που βρίσκονται στο κεφάλι και το λαιμό. Πολλές έρευνες έδειξαν πως τα αυξημένα επίπεδα στρες συνδέονται με αυξημένη συχνότητα πονοκεφάλων. Η μία από αυτές μάλιστα που διεξήχθη σε 267 άτομα με χρόνιους πονοκεφάλους διαπίστωσε πως στο 45% αυτών των περιπτώσεων είχε προηγηθεί ένα αγχωτικό συμβάν. Νούμερο 4. Δυσκολία στον ύπνο. Αυτό είναι ένα από τα πιο συχνά και ύπουλα σημάδια άγχους, επειδή το στρες μπορεί να προκαλέσει αϊπνία και συνεχόμενες δυσάρεστες σκέψεις που εμποδίζουν τη χαλάρωση του μυαλού. Οι σκέψεις είναι τόσες πολλές που δυσκολεύουν τον ύπνο, ενώ τα αποτελέσματα είναι ακόμη πιο περίπλοκα επειδή η έλλειψη ύπνου μπορεί να δημιουργήσει πονοκεφάλους, έλλειψη ενέργειας και κακή απόδοση στη δουλειά ή τις καθημερινές ασχολίες. Νούμερο 5. Τριχόπτωση. Έχετε σίγουρα ακούσει πως το άγχος μπορεί να δημιουργήσει τριχόπτωση και σημαντική απώλεια μαλλιών γενικά ή σε συγκεκριμένα σημεία του κεφαλιού και αυτό δεν είναι απλά ένας μύθος. Η διάχυτη αλοπεκία, όπως λέγεται, είναι η απώλεια των τριχών από διάφορα σημεία του σώματος χωρίς όμως να υπάρχουν ουλές. Τα μαλλιά όμως μπορούν να αυξηθούν πολύ γρήγορα από τη στιγμή που θα καταφέρετε να απομακρύνετε το άγχος. Νούμερο 6. Μειωμένο ανοσοποιητικό σύστημα.
Το άγχος μπορεί να επηρεάσει σημαντικά το ανοσοποιητικό μας σύστημα και οι μελέτες δείχνουν ότι τα υψηλότερα επίπεδα στρες συνδέονται με αυξημένη ευαισθησία σε λοιμώξεις και ιώσεις. Αν λοιπόν παρατηρείτε συχνά ιώσεις ή κρύωμα, τότε μπορεί να οφείλεται σε άγχος που μπορεί να επηρεάσει το ανοσοποιητικό σας σύστημα, μειώνοντας τη δύναμή του και να προκαλέσει ευαισθησία σε ιώσεις ή λοιμώξεις. Νούμερο 7. Στομαχικές διαταραχές. Πολλές μελέτες έδειξαν πως ειδικά το χρόνιο στρες και τα υψηλά επίπεδα στρες μπορούν να προκαλέσουν στομαχικές διαταραχές και πεπτικά προβλήματα όπως είναι ο εμετός, η διάρρεια, η δυσκυλιότητα ή το σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου. Όταν οι ορμόνες του στρες αναλαμβάνουν τον έλεγχο στο σώμα, το πεπτικό μας σύστημα ουσιαστικά κλείνει, αναγκάζοντας τους μυς της πέψης να συστέλλονται λιγότερο ή περισσότερο. Αυτόματα αυξάνονται ή μειώνονται και τα επίπεδα στομαχικών οξέων και υγρών, δημιουργώντας προβλήματα στη διαδικασία της πέψης και στα υγιή βακτήρια του εντέρου μας. Νούμερο 8. Ταχυπαλμία. Σίγουρα ένας γρήγορος ή αυξημένος καρδιακός παλμός μπορεί να είναι σύμπτωμα από άλλες αιτίες, όμως σύμφωνα με έρευνες μπορεί να οφείλεται σε υψηλά επίπεδα άγχους. Μία μελέτη μάλιστα μέτρησε την αντίδραση του καρδιακού ρυθμού σε αγχωτικά και μη γεγονότα, διαπιστώνοντας ότι κατά τη διάρκεια αγχωτικών συνθηκών ο καρδιακός παλμός ήταν σημαντικά υψηλότερος και πιο έντονος. Τι μπορείτε όμως να κάνετε για να χαλαρώσετε έστω προσωρινά και να αποφύγετε επιπλέον προβλήματα? Επειδή το άγχος μπορεί να οφείλεται απλά σε έλλειψη βασικών βιταμινών ή μετάλλων, θα πρέπει καταρχήν να βεβαιωθείτε πως δεν έχετε για παράδειγμα έλλειψη μαγνησίου. Το ιδιαίτερα σημαντικό για τον οργανισμό μαγνήσιο περιορίζει την απελευθέρωση των ορμονών του στρες και λειτουργεί σαν φίλτρο για τις ορμόνες που πηγαίνουν στον εγκέφαλο. Θα πρέπει επίσης να βεβαιωθείτε πως δεν υπάρχει στον οργανισμό έλλειψη σιδήρου ή βιταμινών του συμπλέγματος Β και ειδικά η βιταμίνη Β6. Μελέτες έδειξαν πως ο σίδηρος και το σύμπλεγμα βιταμινών Β είναι απαραίτητα για τη μετατροπή της τριπτοφάνης σε σερωτονίνη που δημιουργεί ψυχική υγεία, καλή διάθεση και μειωμένα επίπεδα στρες ή κρίσεων πανικού. Υπάρχουν επίσης ορισμένα αιθέρια έλαια που μπορούν να σας βοηθήσουν να χαλαρώσετε απομακρύνοντας όσο γίνεται την πίεση και τις δυσάρεστες σκέψεις. Η λεβάντα, το γιασεμί, το ιλάνγκ-ιλάνγκ και το χαμομήλι είναι από τα καλύτερα αιθέρια έλαια για το άγχος και τις κρίσεις πανικού. Δημιουργούν συναισθήματα χαλάρωσης ενώ μπορούν να καταπολεμήσουν το φόβο, την ανησυχία και την ευερεθιστότητα. Ανακάλυψα επίσης μία αρχαία ιαπωνική μέθοδο με σημεία πίεσης στο χέρι που χρησιμοποιώ και εγώ όταν αισθάνομαι αγχωμένη. Χρειάζεται μόνο 5 λεπτά για να λειτουργήσει, ενώ μπορεί να γίνει οπουδήποτε και αν βρίσκεστε. Δεν είναι μια απλή θεωρία επειδή οι ερευνητές που διαπίστωσαν το πόσο εξαιρετικά λειτουργεί το διδάσκουν σε νοσοκόμες και νοσηλευτές για τη σωματική και συναισθηματική υγεία και την αποτελεσματική φροντίδα ασθενών. Όπως πάντα μπορείτε να βρείτε στο αντίστοιχο άρθρο μου όλες τις σχετικές μελέτες που σας αναφέρω σε κάθε βίντεο. Το κάθε δάκτυλο λοιπόν του χεριού μας αντιστοιχεί σε ένα διαφορετικό συναίσθημα ή συμπεριφορά. Ο αντίχειρας συμβολίζει το άγχος και την ανησυχία, ο δείκτης το φόβο, ο μεσαίος το θυμό, ο παράμεσος τη μελαγχολία και την κατάθλιψη και ο μικρός την αυτοπεποίθηση και την αισιοδοξία. Ο στόχος σας είναι να εξισορροπήσετε όλες τις αντίθετες δυνάμεις ενέργειας στο σώμα σας και ξεκινάτε πιάνοντας και κλείνοντας ένα δάκτυλο τη φορά και τυλίγοντας το ουσιαστικά ολόκληρο με το άλλο χέρι σας. Κρατήστε σφιχτά κάθε δάκτυλο για 1-2 λεπτά και περιμένετε μέχρι να αισθανθείτε τον παλμό του κάθε δακτύλου επειδή τότε αρχίζει να λειτουργεί. Για να βοηθήσετε επιπλέον στη χαλάρωση του σώματος, βάλτε μία ελαφριά πίεση στο κέντρο της παλάμης σας με τον αντίθετο αντίχειρα και κρατήστε το για τουλάχιστον 1-2 λεπτά. Αν εφαρμόζετε αυτή την τεχνική κάθε μέρα, το μυαλό σας θα αρχίσει να ηρεμεί και το πνεύμα σας θα ισορροπεί περισσότερο, επιτρέποντας να αντιμετωπίζετε το άγχος πολύ πιο αποτελεσματικά. Να θυμάστε πως τα σημάδια αυτά για το άγχος μπορεί να οφείλονται σε άλλες παθολογικές αιτίες και πως αν έχετε οποιοδήποτε πρόβλημα υγείας ή λαμβάνετε φάρμακα, θα πρέπει να μιλήσετε πρώτα με τον γιατρό σας πριν δοκιμάσετε κάποιον από τους παραπάνω τρόπους αντιμετώπισης του. Εσείς αλήθεια γνωρίζετε για τα παραπάνω σημάδια για το άγχος? Πώς το αντιμετωπίζατε ως τώρα? Αφήστε αν θέλετε το όπως πάντα σημαντικό σχόλιο σας παρακάτω. Σας ευχαριστώ θερμά που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Μπορείτε να με βρίσκετε και στο blog μου rogmes.gr και παρακάτω θα βρείτε τους συνδέσμους για να πάρετε δωρεάν ηλεκτρονικά βιβλία για υγιεινή διατροφή, φυσική κατάσταση, ομορφιά και υγεία. Το άγχος είναι μια δυσάρεστη κατάσταση του μυαλού που μπορεί όμως να δημιουργήσει πολλαπλά προβλήματα στο σώμα, οπότε θα πρέπει οπωσδήποτε να βρείτε τον τρόπο για την αντιμετώπιση του. Σας εύχομαι να είστε πάντα καλά. Φιλιά πολλά!